Γεια χαρά φίλες και φίλοι. Σήμερα θα ήθελα να σας δείξω κάποιες πολύ απλές συγχορδίες τις οποίες μπορούμε να τις χρησιμοποιήσουμε για να μπορέσουμε να εκφραστούμε λίγο περισσότερο και να ακουστεί λίγο πιο ενδιαφέρον από τα κοινότυπα που ακούμε πολλές φορές στο γενικότερο πλαίσιο της εκμάθησης της κιθάρας. Έτσι, οι συγχορδίες που θα χρησιμοποιήσουμε σήμερα ανήκει θα έλεγα πιο σωστά η ρίζα τους στην τέταρτη χορδή. Έτσι. Γενικότερα η φιλοσοφία με τα έγχορδα έχει να κάνει ότι είναι όργανο των σχημάτων. Δηλαδή με μια απλή προσέγγιση όργανο των σχημάτων, αν πιάσουμε αυτό το ακορντάκι, δεν είναι ανάγκη να ξέρουμε καν το όνομά του, έτσι. Τοποθετώντας το δάχτυλό μας το πρώτο στη δεύτερη χορδή πέμπτο τάστο, το δεύτερο δάχτυλο στην τρίτη χορδή έκτο τάστο και το τρίτο μας δάχτυλο στην τέταρτη χορδή έβδομο τάστο. Είναι σαν σκαλοπάτια θα λέγαμε. Έτσι δημιουργούμε κάποια σκαλοπάτια. Έτσι. Οπότε χτυπάμε με το δεξί μας χέρι τις 4 κάτω χορδές, έτσι. Μετράμε από κάτω προς τα πάνω, πρώτη, δεύτερη, τρίτη, τέταρτη. Τώρα, η επόμενη κίνηση έχει να κάνει προς τα πίσω. Δηλαδή, πέφτουμε ένα τάστο, ακριβώς με το ίδιο σχήμα, και σε αυτή τη συγχορδία θα πρέπει το πρώτο και το δεύτερο δάχτυλο να ανταλλάξουν χορδές. Τι εννοώ θα ανταλλάξουν? Απλά το πρώτο μας δάχτυλο, ο δείχτης μας, ανεβαίνει στην τρίτη χορδή, έτσι, και το δεύτερο δαχτυλάκι μας θα κατέβει στη δεύτερη χορδή. Το δεξί μας χέρι ξαναχτυπάει. Προχωρώντας στην επόμενη συγχορδία, θα χρησιμοποιήσουμε το αρχικό σχήμα. Θυμηθείτε τα σκαλοπάτια. Δηλαδή, πρώτο δάχτυλο στη δεύτερη χορδή, δεύτερο δάχτυλο στην τρίτη χορδή, τρίτο δάχτυλο στην τέταρτη χορδή. Ξαναχτυπάμε. Ξέχασα να σας πω ότι την πρώτη χορδή την αφήνουμε εντελώς ελεύθερη. Προσπαθούμε να τοποθετήσουμε πάντα το πρώτο μας δάχτυλο με τέτοιο τρόπο και τέτοια γωνία, ούτως ώστε να μην την μπλοκάρει, δηλαδή να είναι έτσι. Και τέταρτη και τελευταία συγχορδία θα κινηθούμε πάλι ένα ημιτόνιο πίσω με το ίδιο σχήμα, δηλαδή ήμασταν σολ, έτσι. Παίρνουμε ακριβώς το ίδιο σχήμα, ένα ημιτόνιο πίσω, ανταλλαγεί τα δάχτυλά μας, πρώτο δάχτυλο θα ανέβει στην τρίτη χορδή, δεύτερο δάχτυλο θα κατέβει στη δεύτερη χορδή. Ξαναχτυπάμε. Όλο μαζί από την αρχή. Άλλη μια φορά. Απλό και εύκολο. Να ξεφύγουμε λίγο από τα στάνταρ, παραδείγματος χάριν σολ ματζόρε, μι μινόρε, το ματζόρε και ρε ματζόρε. Ωραίες και αυτές οι συγχορδίες, πολύ ωραίες, πολλά τραγούδια γραμμένα σε αυτή τη σειρά συγχορδιών θα λέγαμε, σε αυτή την αρμονική σειρά όπως είναι σωστά στη μουσική. Απλά καλό είναι να μπορέσουμε να είμαστε λίγο περισσότεροι έτσι, να λειτουργήσουμε με περισσότερη φαντασία. Ματζόρε ακόρντο, λα ματζόρε, ματζόρε και πάλι. Είναι σε αναστροφή. Θα μιλήσουμε παρακάτω σε άλλο μάθημα με τι είναι αναστροφή. Πάλι ματζόρε ακόρντο.
Αυτά. Γεια χαρά.